Η Metallica δεν είναι απλά ένα ροκ συγκρότημα. Είναι ένα μουσικό φαινόμενο με πάνω από 40 χρόνια εξέλιξης, ρίσκου και συνεχούς επαναπροσδιορισμού. Η συναυλία τους στο Ολυμπιακό Στάδιο της Αθήνας πλησιάζει και το θερμόμετρο για όσους παραβρεθούμε έχει χτυπήσει κόκκινο. Πριν από 3 περίπου χρόνια είχα κάνει ένα αφιέρωμα τύπου Worst to Best Album στην τεράστια αυτή μπάντα. Για να είμαι ειλικρινής, ίσως πολύ λίγα πράγματα θα άλλαζα σε σχέση με τότε, αν ήταν να το ξανακάνω τώρα δηλαδή. Τώρα όμως μου ήρθε να κάνω ένα άλλου τύπου βίντεο, λίγο διαφορετικό, να σου παρουσιάσω κατά χρονολογική σειρά αυτή τη φορά τα κατά τη γνώμη μου 10 πιο σημαντικά τους άλμπουμς. Kill 'Em All του 1983, το ντεμπούτο τους άλμπουμ, από τα πρώτα καθαρό thrash metal άλμπουμς που βοήθησε στα μέγιστα να μπει το είδος στο χάρτη. Ομό, ακατέργαστο, γρήγορο, ανελαίητο, χωρίς ίχνος συμβιβασμού, με highlights στα Hit the Lights, The Four Horsemen, Whiplash, Phantom Lord και Seek and Destroy. Γιατί είναι σημαντικό? Γιατί είναι το ντεμπούτο τους άλμπουμ και από αυτό ξεκινάνε όλα με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Ride the Lightning του 1984, σε σχέση με τον πρώτο, με το Kill 'Em All, εδώ οι Metallica πρόσθεσαν περισσότερη μελωδία, οι δομές τους έγιναν πιο σύνθετες, η ατμόσφαιρα πιο σκοτεινή και η θεματολογία πιο βαριά. Ακλώνει το highlight του άλμπουμ το Fade to Black και ακολουθούν τα Fight Fire with Fire, το ομότιτλο, From Whom the Bell Tolls και The Call of Cthulhu, τα οποία κατά καιρούς ήταν απαραίτητα στα περισσότερα live τους. Γιατί το θεωρώ σημαντικό? Γιατί ανάγουν το thrash σε κάποιο είδους τέχνη και δείχνουν ότι έχουν τη διάθεση να εξελιχθούν από το δεύτερο τους κιόλας άλμπουμ. Master of Puppets του 1986, το τρίτο τους άλμπουμ, είναι το απόλυτο metal αριστούργημα. Τεχνική, ένταση, songwriting, όλα στο μέγιστο βαθμό, με highlights στο ομότιτλο track, αλλά και τα The Things That Should Not Be, Battery και Orion. Μη με ρωτάς τώρα γιατί είναι σημαντικό, είναι από τα blueprints του heavy metal. And Justice for All του 1988, πιο progressive και πιο ψυχρό, πιο aggressive και πιο πολύπλοκο. Είναι ένα άλμπουμ λαβύρινθος, γεμάτο riffs και ιδέες που δεν σταματούν να εκπλήσουν ακόμα και μετά από τα 38 χρόνια ζωής του. Εδώ υπάρχει ένα από τα μεγαλύτερα κομμάτια του, στο One, αλλά ίσως και να μιλάμε για τον καλύτερό τους δίσκο. Γιατί είναι σημαντικό? Γιατί έφερε το metal στα όρια του prog και αν το δούμε και κάπως ιστορικά μπορεί να θεωρηθεί και ως ένα από τα πρώτο progressive metal albums. Metallica ή αλλιώς The Black Album, 1991, η πιο μεγάλη τους στροφή προς το πιο mainstream και αυτός με τον οποίο γνώρισαν τη μεγαλύτερη εμπορική τους επιτυχία. Ο δίσκος πούλησε πάνω από 35 εκατομμύρια κόπιες παγκοσμίως, όντας ένα από τα πιο best-selling albums of all time. Nothing Else Matters, The Unforgiven, Enter Sandman, Sad But True κλπ. Γιατί είναι σημαντικό? Γιατί αυτό το άλμπουμ έβαλε το metal στα σαλόνια και από τότε και μετά ο κόσμος δεν έχει σταματήσει να μιλάει γι' αυτό και να το ακούει φυσικά αυτό το άλμπουμ. Load του 1996, η δεύτερη μεγάλη και ακόμα πιο αμφιλεγόμενη μεταμόρφωσή τους. Εδώ οι Metallica έχουν μαλακώσει ακόμα περισσότερο τον ήχο τους και πειραματίζονται με alternative rock, hard rock, blues και country επιρροές. Με τραγούδια όπως Enma Beach, The House That Jack Built, Until It Sleeps, Hero of the Day και Bleeding Me κινούνται σε πιο groovy ρυθμούς, με χαλαρότερη προσέγγιση και έντονη bluesy αισθητική.
Γιατί το θεωρώ στα πιο σημαντικά albums? Γιατί είναι ο πιο sexy δίσκος τους και για το ότι για άλλη μια φορά δεν φοβήθηκαν να ξαναρισκάρουν. Garage Incorporated του 1996, ένα tribute στις επιρροές τους από Black Sabbath και King Diamond μέχρι Misfits και Nick Cave and the Bad Seeds. 27 διασκευές στο σύνολο, με τα Turn the Page, Whiskey in the Jar και Astronomy να κλέβουν την παράσταση. Γιατί τώρα το συγκαταλέγω στα πιο σημαντικά τους? Γιατί είναι ένα άλμπουμ που αποκαλύπτει το DNA της μπάντας. S&M 1999, η συνάντηση με τη Συμφωνική Ορχήστρα του Σαν Φρανσίσκο υπό την καθοδήγηση του Michael Kamen δεν είναι απλά ένα ακόμα live άλμπουμ, είναι η rock και η συμφωνική μουσική σε πλήρη συμπόρευση. Αυτό το άλμπουμ το θεωρώ σημαντικό γιατί αποτελεί μια μοναδική ηχητική πανδεσία και είναι ένα εγχείρημα που τους συγκαταλέγει στα μεγαλύτερα rock groups που τόλμησαν κάτι αντίστοιχο. Saint Anger 2003. Ήχος πνιχτός, ομός, παραγωγή μουντή και χαοτική. Θεωρείται το πιο διχαστικό τους άλμπουμ? Για μένα είναι, θα έλεγα, αρκετά υποτιμημένο. Πίσω από αυτόν τον ίσως και επιτηδευμένο παράξενο ήχο κρύβονται φοβερά hooks και δυναμικά intros, αλλά και catchy hits όπως τα Frantic, Saint Anger, Some Kind of Monster και Unnamed Feeling. Πάνω απ' όλα όμως κρύβεται μια ομή και απόλυτα ειλικρινής έκφραση συναισθημάτων. Γιατί για μένα είναι σημαντικό? Γιατί είναι το ντοκουμέντο μιας μπάντας που αισθάνεται πως καταραίει και ξαναγεννιέται μέσα από τις τάχτες της και χωρίς αυτό το άλμπουμ ίσως και να είχαν διαλυθεί. Επιμένω στο Lulu του 2011 γιατί συνεχίζει να με συγκινεί και να με συναρπάζει. Καταλαβαίνω ότι αν δεν σου αρέσει ο Lou Reed και σου αρέσουν οι Metallica και σε συνδυασμό με τη θεατρικότητα των στίχων είναι δύσκολο να συμβιβαστείς με την εναλλακτικότητα αυτού του εγχειρήματος. Σε αυτό το δίσκο δεν ξεχωρίζω tracks ή hits, για μένα αξίζει ολόκληρο το άλμπουμ ως μια απολαυστική ηχητική εμπειρία. Γιατί το θεωρώ σημαντικό? Γιατί με το Lulu οι Metallica δεν φοβήθηκαν να τσαλακώσουν το image τους προκειμένου να κάνουν ένα collaboration που πραγματικά γούσταραν πάρα πολύ. Τώρα για το live που λέγαμε, πέρα από την απίστευτη αυτή προσμονή, θα έλεγα ότι ευχαριστήθηκα ιδιαίτερα το τελευταίο αυτό διάστημα, κατά το οποίο έκανα πάρα πολλές επαναλήψεις στη δισκογραφία τους. Εύχομαι οι Metallica να αποδείξουν για άλλη μια φορά γιατί θεωρούνται αυτή τη στιγμή ένα από τα μεγαλύτερα live acts στη μουσική βιομηχανία, να φανούν αντάξιοι των περιστάσεων και όσοι παραβρεθούμε πραγματικά να μας χαρίσουν κάτι το απίστευτα μοναδικό και να είναι κάτι το οποίο θα πάρουμε μαζί μας για την υπόλοιπη ζωή μας.